πάλι ότι το θέμα των ερωτήσεων είναι απλό. Είναι γνωστό αυτό που λέμε όλοι, ότι υπάρχουν χαζές απαντήσεις, δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις. Υπάρχει απάντηση τελικά στο πώς αναπτύσσεται, στο ερώτημα πώς αναπτύσσεται μία θρόμβωση, μία φλεβική θρόμβωση. Υπάρχει απάντηση. Προς το τέλος της ομιλίας μου θα δείτε ότι η προσπάθεια καταλήγει σε μία ατελή απάντηση. Ήδη από τις αρχές του 19ου αιώνα, κανείς δεν πίστευε ότι το αίμα μπορεί να είναι σε στάση μέσα στο αγκείο και κατόπιν τούτου τα γραπτά του Ρούντολφ Βίρχοφ το 1853 προκάλεσαν μεγάλη αίσθηση όταν ο άνθρωπος αυτός, βασιζόμενος σε αρκετές εκατοντάδες νεκροτομών, σε σκληρό πειραματισμό σε σκύλους, αλλά και χρησιμοποιώντας μια πολύ ακριβόλογη διατύπωση στα γραπτά του, είναι ο πρώτος ο οποίος χρησιμοποίησε τον όρο θρόμβο και τον όρο έμβολο, χρησιμοποιώντας τις ελληνικές λέξεις. Είπε ότι από τις φλέβες των άκρων φεύγουν έμβολα, φεύγουν δηλαδή κομμάτια θρόμβου, τα οποία σφινώνονται στον πνεύμονα, δημιουργώντας την εικόνα της πνευμονικής εμβολής, με αποτέλεσμα πολλοί από αυτούς τους ασθενείς να καταλήγουν. Εκείνη την εποχή ο Βίρχοφ δούλευε, το νεκροτομικό του υλικό κυρίως ήταν άνθρωποι με σοβαρές λοιμώξεις, καρκίνοι ή και λεχοΐδες, οι οποίες υποφέρουν επίσης από πνευμονική εμβολή. Δεν έφτασε μόνο αυτό, αλλά διατύπωσε και 3 ικανές συνθήκες, οι οποίες πρέπει να υπάρχουν η καθεμία ξεχωριστά ή και όλες μαζί, ούτως ώστε να μπορεί να εξηγήσει το θέμα της θρόμβωσης. Είπε λοιπόν ότι θα πρέπει να υπάρχει στάση του αίματος για να δημιουργηθεί ένας θρόμβος, θα πρέπει να υπάρχει μια ανομαλία στο αγκιακό τείχομα και θα πρέπει ταυτόχρονα ή ανεξάρτητα να υπάρχει και μια υπερπυκτικότητα, δηλαδή να έχει αλλοιωθεί και η σύσταση του αίματος, δηλαδή η ισορροπία πυκτικών και αντιπυκτικών μηχανισμών να έχει γύρει υπέρ των πυκτικών μηχανισμών. Η στάση του αίματος στις φλέβες δημιουργεί λογικά υποξία και αυξημένη γλιότητα, εντοπίζεται μετά τις βαλβίδες, αφού περάσει το αίμα δηλαδή από τις βαλβίδες, τις φλεβικές βαλβίδες, και εκεί ακριβώς θα δημιουργηθεί μια αυξημένη συγκέντρωση παραγόντων λόγω της στάσεως. Πολλοί από αυτούς τους παράγοντες θα είναι ενεργοποιημένοι. Η στάση θα δημιουργήσει λογικά μια φλεβική διάταση και έναν στροβιλισμό του αίματος, το οποίο έστω και αν είναι σε στάση, θα δημιουργεί έναν στροβιλισμό. Υπενθυμίζω ότι ο στροβιλισμός ή η ανώμαλη ροή του αίματος είναι ίσως η πιο ερεθιστική αιτία για τον παράγοντα Φον Βίλεμπραντ να ενεργοποιηθεί. Και ο Φον Βίλεμπραντ είναι ο παράγοντας εκείνος ο οποίος τουλάχιστον στις αρτηρίες έχει αποφασιστικό ρόλο στο να ξεκινήσει η πήξη. Όλα αυτά λοιπόν, η στάση του αίματος στις φλέβες δημιουργούν ένα υπερπυκτικό μικροπεριβάλλον, το οποίο ακριβώς είναι εντοπισμένο, όπως είπαμε, μετά τις βαλβίδες. Εδώ διαγραμματικά προσπαθώ να δείξω ότι η ροή του αίματος, η βαλβίδα που μόλις πέρασε και μετά τη βαλβίδα έχουμε την άθροιση που είπαμε προηγουμένως και τη στάση. Η βλάβη του αγκείου. Η βλάβη του αγκείου μπορεί να προέλθει από μειωμένη τάση του οξυγόνου, από φλεγμονή, από επέμβαση, από την ίδια τη στάση. Άρα και υπάρχουν αιτίες για να υπάρχει μία βλάβη σε ένα αγκείο κάτω από αυτές τις συνθήκες. Εδώ διαγραμματικά μπορεί να δει κανείς τι ακριβώς κάνει η φυσιολογική αιμόσταση όταν έχουμε μία βλάβη αγκείου. Θα εξηγήσω έπειτα γιατί αναφέρομαι στη φυσιολογική αιμόσταση. Τι ακριβώς γίνεται? Εκτίθεται ο ιστικός παράγοντας που βλέπετε εκεί. Ο ιστικός παράγοντας διεγείρει τον παράγοντα 7 και αποτελεί για αυτόν έναν φυσικό υποδοχέα, και με το σύμπλεγμα ιστικού παράγοντα και ενεργοποιημένου παράγοντα 7 ξεκινάει το γνωστό μονοπάτι της πήξης, το οποίο καταλήγει στον αιμοστατικό θρόμβο, ο οποίος θα φράξει στη φυσιολογική αιμόσταση τη βλάβη του αγκείου. Ένας άλλος δρόμος επίσης πολύ σημαντικός είναι μέσω του παράγοντα Φον Βίλεμπραντ που ανέφερα προηγουμένως.
Στο δρόμο αυτό συμμετέχουν έντονα και τα αιμοπετάλια. Είναι όμως ένας δρόμος ο οποίος ακολουθείται κυρίως στις αρτηρίες. Είμαστε, δηλαδή, θέλοντας να τονίσουμε κυρίως το φλεβικό σκέλος, θα μείνουμε στο μονοπάτι του ιστικού παράγοντα κυρίως. Εδώ διαγραμματικά μπορεί να δει κανείς ότι ο ιστικός παράγοντας είναι πράγματι ο υποδοχέας του ενεργοποιημένου παράγοντα 7 όταν είναι ανάμεσα στη φωσφολιπιδική μεμβράνη των κυτάρων. Άρα και κάθε έκθεση του ιστικού παράγοντα είναι στην ουσία ένα φυτίλι το οποίο έχει ανάψει μέσα στο αγκιακό δέντρο και ξεκινάει στην ουσία την πήξη παγιδεύοντας τον παράγοντα 7. Ακολουθεί ο 10, ακολουθεί ο οποίος μαζί με το 5, το σύμπλεγμα του 10 και του 5, είναι αυτοί οι οποίοι θα διασπάσουν την προθρομβίνη. Η προθρομβίνη θα δώσει τη θρομβίνη, που είναι ένα μόριο εξαιρετικά ισχυρό και ο σχηματισμός του στο αγκιακό δέντρο σημαίνει ότι η πήξη δεν μπορεί να γυρίσει πίσω, θα δημιουργηθεί αναγκαστικά ένας θρόμβος. Εδώ σε μια καλύτερη εικόνα που προσπαθεί να δείξει ένα μοριακό μοντέλο, θα ήθελα να παρατηρήσετε ότι ο ιστικός παράγοντας είναι κίτρινος και είναι αγκαλιασμένος σε πολλά σημεία από τον παράγοντα 7. Δείχνει ακριβώς τη στερεοδομή των δύο αυτών μορίων και γιατί είναι πολύ σημαντική για το ξεκίνημα της πήξης. Εδώ διαγραμματικά πάλι ότι ο ιστικός παράγοντας χρειάζεται για να σχηματιστεί ο θρόμβος. Η έκθεση του υπενδοθυλίου είναι σημαντική για να αποδείξει ότι υπάρχει από κάτω ιστικός παράγοντας, κολαγόνο και άλλες ουσίες οι οποίες ξεκινάνε την πήξη. Το τρίτο σκέλος της τριάδας του Βίρχοφ, η υπερπηκτικότητα, αναφέρεται στην αλλίωση, όπως είπα, των συστατικών του αίματος και αναφέρεται στην ουσία στη μεγάλη διαταραχή που παρουσιάζεται μεταξύ των πηκτικών και των αντιπηκτικών μηχανισμών. Αν μου επιτρέπετε, θα χρησιμοποιήσω ένα πολύ απλουστευμένο παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι η πήξη είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο για να τρέχει ασφαλώς και να φτάσει στον προορισμό του πρέπει να πηγαίνει με 100 χιλιόμετρα. Αν η πήξη δεν είχε καθόλου φρένα, αν ήταν ένα αυτοκίνητο δηλαδή χωρίς καθόλου φρένα, θα έτρεχε με 200 χιλιόμετρα. Αυτό θα είχε σαν αποτέλεσμα να είχαμε θρομβώσεις. Επειδή η φύση έχει προνοήσει και έχει βάλει φρένα, και μεταξύ αυτών τα πιο κοινά είναι η πρωτεΐνη S, η πρωτεΐνη C, η αντιθρομβίνη, το αυτοκίνητο αυτό τρέχει επιτυχώς με 100 χιλιόμετρα. Γιατί ενώ η δική του ταχύτητα είναι 200, τα φρένα το αναγκάζουν να πάει στα 100. Τα φρένα λοιπόν αυτά είναι εκείνα τα οποία αντιμετωπίζουν στην υπερπηκτικότητα έναν παράγοντα 5, ο οποίος είναι μεταλλαγμένος, και εδώ έχω την πολύ κοινή μετάλλαξη του παράγοντα Λέιντεν. Αντιμετωπίζουν λοιπόν τα φρένα της πήξης ένα τείχος μπροστά τους και άραγε δεν μπορούν να φρενάρουν την πήξη. Ακολουθούν και άλλοι παράγοντες, των οποίων η συγκέντρωση όπως ο 8, ο Φον Βίλερμαν που ακούσατε προηγουμένως, η μετάλλαξη προθρομβίνης, η οποία μπορεί να κάνει άλλο ένα 50% προθρομβίνης να προσθέσει στην κυκλοφορία. Η ίδια η θρομβίνη άμεσα ή έμεσα μέσω της ενεργοποιημένης πρωτεΐνης C είναι καταστάσεις οι οποίες συναντώνται σε αυτό που λέμε υπερπηκτικότητα. Αλλά κυρίως τα τελευταία χρόνια συμπληρώθηκε μια άλλη οντότητα, τα μικροσωματίδια, τα οποία είναι ράκι, αν θέλετε, κυταρικών μεμβρανών, από λευκά, από αιμοπετάλια και οτιδήποτε, τα οποία είναι πολύ πλούσια σε ιστικό παράγοντα. Εδώ πάλι σχηματικά τα τρία σημεία που πρέπει να προσέξει κανείς, ότι αφού περάσουμε τις βαλβίδες μπορεί να έχουμε υπερπηκτικότητα, να έχουμε ανομαλία στο τείχομα ή να έχουμε στάση της ροής του αίματος. Πέρα όμως από όλα αυτά, τα χρόνια που πέρασαν πρόσθεσαν πολλούς σημαντικούς και γνωστούς παράγοντες κινδύνου, όπως η ηλικία, η ακινησία, μετά από επέμβαση που όλα αυτά, την κοίηση, τη λοχεία, τον καρκίνο, τα αντιπηκτικά του λύκου. Εδώ ένας πολύ μεγάλος παράγοντας, ένας μεγάλος πίνακας ανεξάντλητων παραγόντων, οι οποίοι είτε γενετικά είτε επίκτητα προκαθορίζουν ότι κάποιος έχει μια προδιάθεση σε θρομβώσεις. Τελειώνοντας, θα ήθελα να σημειώσω δύο σημεία, να υπενθυμίσω δύο σημεία. Η οξεία φλεβοθρόμβωση, σαν νόσο, στην ουσία έχει δύο μορφές, όπως ξέρετε, την πνευμονική εμβολή και την εντοβάθη φλεβοθρόμβωση. Εδώ βλέπετε ότι ο παράγοντας ηλικία
και κοιτώντας κανείς μετά τα 50, βλέπει ότι δεκαπλασιάζεται σχεδόν σαν επίπτωση στους ανθρώπους, για κάθε 10 χρόνια περίπου έχουμε μια πολύ μεγάλη άνοδο. Συνεπώς, ο παράγοντας ηλικία είναι ένας πολύ μεγάλος παράγοντας που αν θέλαμε να μιλάμε θεωρητικά θα μπορούσαμε να τον βάλουμε και αυτόν μέσα στην τριάδα των ικανών συνθηκών του Βίρχοφ. Συνοψίζοντας λοιπόν, πώς αναπτύσσεται μια θρόμβωση. Πολύ επίκτητοι και κληρονομούμενοι παράγοντες με εντοπισμένη έκφραση. Πώς σχηματίζεται η θρόμβωση. Η θρόμβωση στην ουσία ακολουθεί τους κυταρικούς και βιοχημικούς δρόμους μιας φυσιολογικής αιμόστασης, μόνο που η λειτουργία είναι διωγγωμένη και συνεχώς ενεργοποιημένη. Και πότε γίνεται, όπως είπαμε προηγουμένως, αλλά μέσα στο πλαίσιο της κλασικής τριάδας: στάση, υπερπληκτικότητα και βλάβη του Αγίου. Ευχαριστώ.